μια κόρη ενός βασιλιά που την έλεγαν Ελένη. Αυτή γεννήθηκε στα ανάκτορα του πατέρα της, ο οποίος ζούσε στην περιοχή της παλιάς, όπως τα λέγαμε, Σερβίας. Ήταν Σλάβα, σλαβικής καταγωγής. Όμως, όπως ξέρετε, οι βασιλιάδες, για να μην χαθεί και η εξουσία και, όπως έλεγαν, το αίμα, φρόντιζαν να παντρεύονται με άλλους βασιλιάδες. Και γι' αυτό έγιναν συζητήσεις και η Ελένη σε ηλικία 19 ετών παντρεύτηκε τον Μανουήλ τον δεύτερο, που ήταν αυτοκράτορας στην Κωνσταντινούπολη. Παντρεύτηκαν αυτοί οι δυο και έκαναν 6 αγόρια και 2 κορίτσια. Τα αγόρια όλα έγιναν βασιλιάδες και κατέλαβαν μεγάλες θέσεις στην αυτοκρατορία του πατέρα τους, αφού τα 2 από αυτά, ο Ιωάννης ο 8ος και ο Κωνσταντίνος ο 11ος, στο επώνυμο Παλαιολόγοι, έγιναν αυτοκράτορες στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία που είχε πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Ο Κωνσταντίνος μάλιστα ήταν ο τελευταίος αυτοκράτορας της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Θα σας έχουν πει στο μάθημα της ιστορίας οι δάσκαλοι σας πόσο γενναία και ανδρεία προμάχησε για να μην χαθεί η πόλη, αλλά και ταυτόχρονα πόσο τραγικό θάνατο βρήκε υπερασπιζόμενος τους υπηκόους και την πόλη. Η Ελένη όμως, όταν είδε τα παιδιά της να μεγαλώνουν, ακολούθησε το παράδειγμα του συζύγου της, του Μανουήλ, του Παλαιολόγου, ο οποίος λίγο πριν πεθάνει, ενώ ήταν βασιλιάς, έγινε μοναχός, καλόγερος. Και εκείνη λοιπόν, αφού το έπραξε ο σύζυγός της, όταν τα παιδιά της μεγάλωσαν, έγινε μοναχή, καλόγρια. Και άλλαξε το όνομά της και από Ελένη βγήκε το καλογερικό της όνομα Υπομονή. Και έτσι η βασίλισσα αλλά και καλόγρια Υπομονή μέσα στο μοναστήρι, παιδιά, αγωνίστηκε όχι να κρατήσει τον κόσμο αλλά και την εξουσία της και τα χρήματά της, αλλά προσπάθησε μέσα από χριστιανικές αρετές, όπως είναι η ταπείνωση, όπως είναι η αγάπη, όπως είναι η αλληλεγγύη, όπως είναι η αγνότητα, η τιμιότητα και η καθαρότητα, να δείξει την αγάπη της προς τον Θεό και τους ανθρώπους. Όπου φτωχός έβρισκε κοντά του στο λιμάνι. Όπου πονεμένος έβρισκε τη γαλήνη. Όπου ο άνθρωπος με πένθος την παρηγοριά. Οι μοναχές οι άλλες στο μοναστήρι την έβλεπαν να σκουπίζει, να καθαρίζει, να μαγειρεύει, να πηγαίνει στα ζώα. Την έβλεπαν την βασίλισσα
να είναι η τελευταία από όλους. Και εκείνη, παιδιά, αντί να το μετανιώσει, το χάρηκε ιδιαίτερα. Χαιρόταν όταν πρόσφερε στους ανθρώπους και ήθελε το περιεχόμενο του ονόματός της να το κάνει πράξη και βίωμα στη ζωή. Και γι' αυτό έκανε πάντοτε υπομονή. Γιατί είδατε κι εσείς που είστε μικρά τώρα, ανυπόμονα είσαστε. Δεν κινείστε συνέχεια. Δεν προσπαθείτε συνέχεια να μιλήσει το ένα στο άλλο. Γιατί είστε ανυπόμονα και δεν έχετε διδαχθεί από κανέναν ακόμη, γιατί είστε μικρά. Αυτό θα το μάθετε από τη ζωή σας, σιγά σιγά, ότι πρέπει να κάνετε υπομονή, παιδιά, να αγαπάτε τους συμμαθητές σας, να τους ανέχεστε, να τους βοηθάτε, να τους συμπεριφέρεστε όπως η υπομονή στο όνομα και βασίλισσα, υπομονετικά στην πράξη. Και γι' αυτό λοιπόν αυτή η βασίλισσα από τον Θεό αναγνωρίστηκε και την έκανε Αγία. Πέθανε στο μοναστήρι της και το λείψανό της, παιδιά, βρέθηκε στη μονή του Αγίου Ιωάννου του Προδρόμου, όπου μαζί με τον σύζυγό της που είχε ταφεί, θέλησε να ταφεί και εκείνη. Γιατί όμως? Γιατί οι συντισάδες αγαπούσαν και έναν Άγιο. Δεν ξέρω αν τον έχετε ακούσει. Τον έλεγαν Άγιο Πατάπιο. Αυτός ήτανε, σου φαίνεται απλό, δεν είναι πατάτας, είναι Πατάπιος. Ήτανε Αιγύπτιος στην καταγωγή. Κατάλαβες? Μπράβο. Λοιπόν, τώρα δεν γελάμε, μετά θα γελάσουμε που θα τελειώσει η εκκλησία και η ομιλία. Λοιπόν, γιατί τον αγαπούσαν? Γιατί τον είχαν ως πρότυπο στη ζωή τους. Και κοιτάξτε τώρα τα παιδιά τους, τα υπόλοιπα, γιατί ο Κωνσταντίνος, είπαμε, σκοτώθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Μόλις έπεσε η πρωτεύουσα, πήραν το λείψανο και του Οσίου Παταφίλου και την κάρα, κάρα είναι το κεφάλι, και την κάρα της μητέρας τους και τα έφεραν στην Πελοπόννησο και ιδιαίτερα στην Κορινθία. Εκεί είμαι επίσκοπος. Και γι' αυτό ακριβώς λέω αυτά που σας λέω, για να τα συνδέσω και να καταλάβετε τι έχει γίνει. Τα έβαλαν μέσα σε ένα σπήλαιο, αγιογράφησαν τον Άγιο Πατάπιο και την Οσία Υπομονή και πήγαν στον Μιστρά. Έχετε ακούσει το δεσποτάτο του Μιστρά? Εκεί λοιπόν τα παιδιά τους, ο Φώτιος, ο Θωμάς, ο Δημήτριος και ο Ανδρώνικος έστησαν το δεσποτάτο του Μιστρά. Αλλά και μια μεγάλη οικογένεια των νοταράτων, των γραμματικών, αυτό σημαίνει νοταράς, των γραμματικών της πόλης, έμεινε στην Κορινθία. Και από αυτή την οικογένεια, βλέπετε όλοι οι άρχοντες που πίστευαν στον Θεό, βγήκαν δύο Άγιοι. Ο Άγιος Γεράσιμος στην Κεφαλονιά, τον έχετε ακούσει? Και ακόμη και ο Άγιος Μακάριος, ο Επίσκοπος Κορίνθου. Το 1904 βρέθηκαν τα λείψανα και από τότε το μοναστήρι εκείνο έγινε γνωστό όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον κόσμο. Και βλέπετε και κάτι άλλο, παιδιά. Αιγύπτιος ήταν ο Όσιος Πατάπιος. Πήγε στην Κωνσταντινούπολη. Τώρα είναι στην Κόρινθο. Τώρα εμείς δεν λέμε, αφού δεν είναι Έλληνας, δεν είναι Άγιος και δεν τον τιμάμε.
αλλά έχουμε Αγίους σε όλο τον κόσμο, από όλες τις φυλές, από όλες τις γλώσσες, γιατί ο Θεός ήρθε να σώσει όλους τους ανθρώπους μέσα από τις αρετές τους και να τους κάνει να ζουν, παιδιά μου, αιώνια. Γι' αυτό λοιπόν και ο Δεσπότης σας εδώ και οι πατέρες της Τίνου και το Διοικητικό της Συμβούλιο, η Διοικούσα Επιτροπή, με παρακάλεσαν και μου είπαν, Δεσπότη μου, αυτή η μεγάλη Αγία, η οποία μας διδάσκει και με το όνομά της και με τη ζωή της, καλό θα ήταν να έρθει στην Τίνο, να την γνωρίσουν τα παιδιά, να την προσκυνήσουν, να τη ζητήσουν, να τα φωτίζει και να τα κάνει καλύτερα. Και είπα, έχεις δίκιο, Δεσπότη μου. Πήρα λοιπόν την κάρα της Αγίας και την έφερα εδώ και σήμερα, παιδιά μου, έχω τη χαρά να είμαι ανάμεσά σας. Χθες ήρθαν και πολύ μεγάλοι και σήμερα. Αλλά να σας πω και εγώ κάτι. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενος που σήμερα είστε εσείς εδώ. Γιατί οι μεγάλοι, λιγάκι με τη ζωή μας δεν τα πάμε και πολύ καλά. Θέλουμε ανθρώπους που από μικρά παιδιά θα μάθουν να κάνουν υπομονή, να προσπαθούν να βιώσουν τις αρετές. Θέλουμε παιδιά τα οποία να μην κάνουν κακό ούτε στους εαυτούς τους, ούτε στις οικογένειές τους, ούτε στην πατρίδα μας. Είδατε όσα κακά αυτή τη στιγμή έχουμε πάθει ως τόπος. Και ξέρετε γιατί? Γιατί φύγαμε κοντά από το Θεό. Η Οσία λοιπόν υπομονή τι μας λέει? Ελάτε εδώ να σας αγκαλιάσω όλους. Ελάτε εδώ και να ξέρετε ότι σας αγαπώ, διότι ως γνήσια βασίλισσα ενδιαφέρομαι για όλο το λαό, αλλά και ως γνήσια μοναχή θέλω να προσεύχομαι στο Θεό όλος ο λαός να βρει και την ειρήνη του και την γαλήνη του και την αθανασία του. Αυτά, παιδιά, κάποιος πρέπει να μας τα διδάσκει κατά καιρούς. Οι δάσκαλοι μας, οι γονείς μας, οι γιαγιάδες μας. Και είδατε μέσα από αυτή την ιστορία που τελειώνει εδώ, μέσα από αυτή την ιστορία, πώς παίρνουμε διδάγματα για τη ζωή μας. Και γι' αυτό οι πατέρες μας έλεγαν ότι τα μικρά παιδιά θα πρέπει να τα ανατρέφεις παίζοντας. Δηλαδή, μιλώντας μαζί του, αστεϊζόμενος. Είδατε, δεν άκουσε καλά. Μπορεί και να θέλει να κοροϊδέψει λίγο ο φίλος μας. Του φάνηκε το όνομα του Οσίου Παταπίου περίεργο. Πατάτας λέει, πατάτας. Να τον ακούσω, με εκείνον δεν του κακοφαίνεται. Το όνομά του το ξέρει. Εμείς πρέπει να το μάθουμε, ώστε να συμπεριφερόμαστε όσο το δυνατόν καλύτερα. Και όταν θα μεγαλώσουμε και πάρουμε στα στιβαρά μας χέρια τις τύχες αυτού του τόπου, τότε να ξέρω πως ο Νίκος, ο Γιάννης, η Μαρία, ο Παναγιώτης, η Ελένη είναι παιδιά που έμαθαν να ζουν την πίστη και έμαθαν να την διδάσκουν και στα δικά τους τα παιδιά για να έχει συνέχεια ο τόπος μας. Αυτά είχα να σας πω σήμερα. Να σας πω πως χάρηκα ιδιαίτερα που σας γνώρισα, να ευχηθώ να σας χαίρονται οι γονείς σας και οι δάσκαλοι σας, να ευχηθώ να έχουμε όλη η υγεία να γιορτάσουμε την Ανάσταση του Χριστού και πάλι, επειδή εμείς οι Κορίνθοι έχουμε θεσπίσει και την πρώτη εβδομάδα του Ιουλίου βρισκόμαστε εδώ 700, 800, 1000 Κορίνθοι, να μας αξιώσει η Παναγία, παιδιά, να ξανάρθουμε. Και αν δω κανέναν από εσάς, να χαρώ ιδιαίτερα που σας ξαναβλέπω. Ωστόσο, θα σας μοιράσει ο πατήρ Γεώργιος εικόνες της Οσίας Υπομονής. Για να τις πήρατε, μπράβο. Για να σας διδάσκει και με τη μορφή της και να μην την ξεχνάτε και να την θυμίστε πάντοτε. Σύμφωνοι?
πολλά.